Χορευτική ομάδα Δυτικής Θεσσαλονίκης, Χωδιδέ το Σεργιάννη. Τα παιδιά μας παρουσιάζουν χορούς από την Μικρά Ασία. Οι χοροί που θα χορέψουν τα παιδιά και χορέψανε κιόλας. Ξεκινήσανε με έναν υπέροχο σιρτόμπαλο. Θα χορέψουν από πίσω καρσελαμά, μπαμ, πολίτικο χασάπικο και χασαπιά. Μαζί μας παραβρίσκεται ο κύριος Αχιλλέας Μουρατίδης, ο Δημοτικός Σύμβουλος, και ο ανεξάρτητος Δημοτικός Σύμβουλος, ο Φάνης ο Παπαδόπουλος. Ας βαστάξει αυτός ο μπάλος, ας βαστάξει ως το πρωί. Να χορέψουν τα κορίτσια με τα τεριά τους μαζί.
Χατζηλαζαρίδου Ξένια και ο κύριος Τιλκερίδης Χρήστος χοροδιδάσκαλοι. Και πάμε στη Λεβεντογένα.